Σήμερα η Πρωτομαγιά μοιάζει αθώα. Λουλούδια, εκδρομές, ένα στεφάνι στην πόρτα. Έτσι τη βλέπουμε σήμερα. Αλλά δεν ήταν πάντα έτσι. Για τους παλιούς ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Ήταν μια μέρα που φοβόντουσαν. Όχι αόριστα, συγκεκριμένα. Το ξημέρωμα, σε αρκετά χωριά της Ελλάδας, άνθρωποι έβγαιναν έξω και άρχιζαν να κάνουν θόρυβο. Κατσαρόλες, ταψιά, τενεκέδες και φώναζαν «Έξω φίδια και σκορπιοί». Και κάπου εκεί ακούγεται κάτι που δεν κολλάει καθόλου. Έρχεται ο Ιερεμίας. Τι σχέση έχει ένας βιβλικός προφήτης με φίδια? Καμία. Και ακριβώς εκεί ξεκινάει η ιστορία. Γιατί αυτό που θα δούμε δεν είναι επίσημη θρησκεία, είναι λαϊκή παράδοση. Ο προφήτης Ιερεμίας ήταν πραγματικό πρόσωπο. Έζησε πριν από περίπου 2.600 χρόνια. Μίλησε ενάντια στους ισχυρούς της εποχής του και το πλήρωσε. Φυλακές, διώξεις, απομόνωση. Έμεινε γνωστός ως ο προφήτης που θρηνεί. Αλλά πρόσεξε, δεν υπάρχει καμία γνωστή βιβλική ή εκκλησιαστική παράδοση που να τον συνδέει με φίδια. Άρα αυτό που βλέπουμε στην Ελλάδα δεν είναι θρησκεία, είναι κάτι άλλο. Στην αρχαία Ελλάδα το φίδι δεν ήταν ο εχθρός, ήταν σύμβολο. Συνδεόταν με τη γη, με τη δύναμη της ζωής, το θάνατο, ακόμα και με τη θεραπεία. Το βλέπουμε στον Ασκληπιό, το σύμβολό του, ένα φίδι. Αλλά εδώ είναι το σημαντικό. Δεν ήταν μόνο καλό. Ήταν και ιερό και επικίνδυνο μαζί. Κάτι που δεν εξοντώνεις. Κάτι που σέβεσαι. Με το χριστιανισμό το φίδι αλλάζει ρόλο. Αποκτά κυρίως αρνητική σημασία. Συνδέεται με τον πειρασμό. Ο σεβασμός γίνεται φόβος. Αλλά η φύση δεν ενδιαφέρεται για σύμβολα. Κάθε άνοιξη και γύρω στην Πρωτομαγιά, τα φίδια βγαίνουν από τη γη. Για τον αγρότη, αυτό δεν ήταν φιλοσοφία. Ήταν θέμα επιβίωσης. Και κάπου εδώ γεννιέται ένα κενό. Αν το φίδι είναι πλέον κακό, ποιος σε προστατεύει? Ο προφήτης Ιερεμίας γιορτάζεται 1η Μαΐου, την ίδια μέρα που η φύση εκρήγνεται, τα φίδια εμφανίζονται και ο κίνδυνος είναι πραγματικός. Και ο λαός κάνει αυτό που κάνει πάντα. Συνδέει. Δεν χρειάζεται θεολογία. Δεν χρειάζεται απόδειξη. Ο Άγιος της ημέρας γίνεται ο προστάτης της ημέρας. Και έτσι σιγά σιγά ο Ιερεμίας αποκτά έναν νέο ρόλο. Όχι επειδή το είπε η Εκκλησία, αλλά επειδή το χρειάστηκαν οι άνθρωποι. Ο θόρυβος, καθόλου τυχαίος. Σε όλο τον κόσμο, οι άνθρωποι χρησιμοποιούν ήχο για να διώξουν το κακό. Αυτές οι πρακτικές λέγονται αποτροπαϊκές. Δεν είναι μαγεία, είναι ψυχολογία. Όταν δεν ελέγχεις τον κόσμο, δημιουργείς την αίσθηση ότι τον ελέγχεις. Και έτσι, ο θόρυβος διώχνει τον φόβο, το όνομα του Αγίου δίνει ασφάλεια και το έθιμο γίνεται προστασία. Αν σου αρέσει αυτό που κάνουμε εδώ, μπορείς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Σαν ομάδα έχουμε ετοιμάσει και e-books με αντίστοιχες ιστορίες. Το link είναι στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Σήμερα η Πρωτομαγιά είναι χαλαρή, αλλά κάποτε δεν ήταν. Ήτανε μια μέρα που οι άνθρωποι ένιωθαν εκτεθειμένοι στη φύση και έπρεπε να κάνουν κάτι. Οτιδήποτε. Ακόμα και αν αυτό ήταν να χτυπούν κατσαρόλες και να φωνάζουν ένα όνομα που δεν είχε καμία σχέση με φίδια. Την επόμενη φορά που θα ακούσεις για τον προφήτη Ιερεμία, μη σκεφτείς έναν Άγιο των φιδιών. Σκέψου κάτι πιο ενδιαφέρον. Πώς οι άνθρωποι παίρνουν το φόβο τους και τον κάνουν ιστορία.
Αν σου άρεσε αυτό που είδες, ακολούθησε τον Noctua Tales σε YouTube, Facebook, TikTok και Instagram για περισσότερες τέτοιες ιστορίες. Τα λέμε στο επόμενο.